Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Με τον καθιερωμένο αγιασμό στα νηπιαγωγεία, δημοτικά γυμνάσια και λύκεια, ξεκίνησε σήμερα το πρωί η νέα σχολική χρονιά, παράλληλα με τις ευχές όλων για ένα δημιουργικό και όσο το δυνατόν με λιγότερα προβλήματα σχολικό έτος. Από αύριο Τρίτη, 13 Σεπτεμβρίου 2022, το πρωί, οι μαθητές των δημοτικών γυμνασίων και λυκείων του νομού μας θα προσέλθουν κανονικά στις τάξεις τους για να ξεκινήσουν να παίρνουν το προσωρινό πρόγραμμα διδασκαλίας αλλά και κάποια από τα βιβλία τους που είναι ήδη έτοιμα. Σε κάποια σχολεία μάλιστα δόθηκαν βιβλία από σήμερα στους μαθητές και τις μαθήτριες. Χαιρόμαστε που σήμερα στην αρχή της νέας σχολικής χρονιάς είμαστε κοντά σας. Θέλουμε τον αγιασμό, δίνουμε τις ευχές μας, εκφράζουμε τη συνοδοιπορία μαζί σας. Είναι η αρχή μιας νέας χρονιάς. Οι περασμένες χρονιές είχαν τις δυσκολίες τους όσον αφορά το είμαστε μαζί, δραστηριοποιούμαστε μαζί. Εύχομαι η εφετινή να είναι καλύτερη. Σας εύχομαι να είστε δυνατοί, να έχετε όρεξη για αυτό που είστε εδώ να κάνετε, να μετέχετε στο γεγονός της παιδείας, που βέβαια δεν εξαντλείται ούτε σε 6, ούτε σε 12 χρόνια, ούτε σε περισσότερα, αλλά είναι ένα γεγονός ζωής, είναι οι αρχές, είναι οι βάσεις, να το σκέφτεστε αυτό. Το ζητούμενο πάντα είναι η ευθύνη μας, και η ευθύνη απέναντι στον εαυτό μας, αλλά και η ευθύνη στην κοινωνία που αύριο θα είστε ενεργά μέλη της και η κοινωνία τρέφει όνειρα για εσάς, όπως όνειρα τρέφουν και οι γονείς και οι δασκαλοί σας. Έχουμε λοιπόν να προχωρήσετε αίσια και αποδοτικά αυτό το χρόνο, να έχετε υγεία, να έχετε δύναμη και την ευλογία του Θεού. Το ίδιο εύχομαι και στους καθηγητές σας. Υγεία, πρώτα απ' όλα, την ευλογία του Θεού, υπομονή, χρειαζόμαστε όλοι. Και να κλείσω λέγοντάς σας τι είναι αυτό που κάναμε ο αγιασμός. Δεν είναι ένα έθιμο, δεν είναι μια μαγική τελετή, αλλά είναι το ναι μας στην πραγματικότητα της Θείας Παρουσίας. Λέμε στο Θεό, σε θέλουμε και εσένα Κύριε, στη ζωή μας, στη δραστηριότητά μας, σε αυτό το οποίο κάνουμε. Αυτό να έχετε πάντοτε κατά νου και αφήνετε πάντα περιθώρια στο Θεό να είναι δίπλα σας. Και πάλι καλή χρονιά, αποδοτική, ευλογημένη από τον Θεό. Η πρόεδρος της Δημοκρατίας, Κατερίνα Σακελαροπούλου, παραβρέθηκε στην τελετή αγιασμού με την ευκαιρία της έναρξης της νέας σχολικής χρονιάς σε σχολείο της Χάλκης, ολοκληρώνοντας την επίσκεψή της στο νησί. Σήμερα ξανασυναντάτε στο σχολείο τους φίλους, τους δασκάλους και τους καθηγητές σας, μα πάνω απ' όλα τη γνώση. Την κινητήρια δύναμη της αλλαγής που μας βοηθάει να διαμορφώσουμε χαρακτήρα, να αποκτήσουμε αυτοπεποίθηση, να αντιμετωπίσουμε τη ζωή χωρίς φόβο, τόνισε η κυρία Σακελαροπούλου, απευθυνόμενη στους μαθητές και τις μαθήτριες. Σόλυμα κατά το έθος της εορτής και τελειωσάντοντας ημέρας, εν δε υπόλοιπη θεολόγου τη Άννα του Χριστοστόμου. Διώσει μας πίσω, Θεοτό και Παρθένε, παρουρώσα τα πλημμυρίματα ημών. Άκια, νηπιαγωγείο, ούτε καν βέβαια. Και όλα. Πόσα είναι το νηπιαγωγείο, έχει πολλά. 11. 11, μπράβο, μπράβο. Μπράβο σας. Και το δημοτικό μετά και γυμνάσιο. Στο γυμνάσιο. Είναι έπρεπε το δημοτικό. Όλα μαζί με γυμνάσιο και ηλικιακή στάξη. Ναι, ναι, ναι. Γυμνάσιο και ηλικιο, Γυμνάσιο και ηλικιακή στάξη. Μπράβο και στα παιδιά, μπράβο και στους καθηγητές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή χρονιά. Σε όλους. Εσείς είστε πολύ φίλες. Σήμερα ξανασυναντάτε στο σχολείο τους φίλους, τους δασκάλους, τους καθηγητές σας, μα πάνω απ' όλα τη γνώση. Την κινητήρια δύναμη της αλλαγής που μας επιτρέπει να διαμορφώσουμε χαρακτήρα, να αποκτήσουμε αυτοπεποίθηση, να αντιμετωπίσουμε τη ζωή χωρίς φόβο. Καμαρώνοντας για τα επιτεύγματά σας,
όπως τη δεύτερη θέση στον 4ο Πανελλήνιο Σχολικό Διαγωνισμό Generation Next. Καθώς και το θαυμάσιο ηλεκτρονικό περιοδικό σας «Η Χάλκη», που πρόσφατα εκδώσατε σε έντυπη μορφή. Με τη δημιουργική χρήση της τεχνολογίας, την πρωτοβουλία και την ενεργητικότητά σας, ανοίγεστε από το πανέμορφο ακριτικό νησί σας σε ολόκληρο τον κόσμο. Εύχομαι μια καλή σχολική χρονιά με ελπίδα και αισιοδοξία. Στους αγιασμούς που έγιναν στα σχολεία της Ρόδου παρέστησαν εκπρόσωποι του πρώτου και δεύτερου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης, φορέων και αρχών του τόπου μας, ενώ όλοι ευχήθηκαν καλή και παραγωγική χρονιά στους μαθητές, τους εκπαιδευτικούς και τους γονείς κατά τη σημερινή τελετή του αγιασμού σε σχολεία, όπου βρέθηκε για την έναρξη του νέου σχολικού έτους. Αγαπητά μας παιδιά, εγώ σας έχω μέσα στην καρδιά μου καλή σχολική χρονιά, δύναμη και προσοχή, τίποτα άλλο. Είπε ο διευθυντής της σχολικής μονάδας του Βενετοκλείου ότι δεν έχουμε κενά, αλήθεια είναι. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κάποιος βέβαια μπορεί να μην τους αρέσει που δεν έχουμε κενά και γελάω. Αλλά θα ξέρετε ότι από αύριο ξεκινάει το πρόγραμμα κανονικά και για το γυμνάσιο και για το λύκειο. Δεν υπάρχει ούτε μία ώρα κενό. Τα βιβλία είναι εδώ, θα σας τα δώσουν. Αυτό φροντίσαμε, αυτό φρόντισε η πολιτεία. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν όλους εκείνους που συνέβαλαν, ούτως ώστε να έχουμε μια ομαλή σχολική χρονιά. Δεν θα μπορούσα να μην εξάρω το ρόλο του διευθυντή σας, του πρώην διευθυντή του γυμνασίου, του κ. Καλαποδάκη, να τον ευχαριστήσουμε για την προσφορά του. Και να πω επίσης ότι άξια συναδέλφισά μας είναι η κυρία Μαυρουδή, η οποία θα συνεχίσει το έργο μαζί με όλους εμάς. Ευχαριστούμε, τιμή μας. Καλή σχολική χρονιά, καλή δύναμη. Να ξέρετε ότι ένα σχολείο πάντα το κάνει το έμψυχο υλικό και όχι τόσο πολλοί υποδομές. Βέβαια για τις υποδομές είμαστε υπεύθυνοι εμείς και εσείς να ζητάτε να είσαστε ενεργοί πολίτες από τώρα. Ωστόσο, η γνώση αποτελεί πάντα το ισχυρότερο όπλο. Και να ξέρετε ότι το σχολείο είναι ο κύριος φορέας που σας βοηθάει να το κατακτήσετε. Έχετε πάρα πολύ καλό έμψυχο υλικό στους διδάσκοντες. Πραγματικά το Βενετόκλειο δεν έχει μόνο το όνομα. Έχει πραγματικά και τη χάρη. Έχει πάρα πολύ καλό εκπαιδευτικό προσωπικό. Δύο πολύ αξιόλογους διευθυντές. Και νομίζω ότι αυτός ο συνδυασμός για σας είναι εκμεταλλεύσιμος. Εκμεταλλευτείτε το. Η γνώση είναι δύναμη. Να είστε καλά, καλή χρονιά, έτσι πάντα με χαμόγελα. Μετά από δύο χρόνια ξεκινάμε επιτέλους μια σχολική χρονιά υποσχετική κανονικότητα. Ευχόμαι όλα να πάνε καλά. Θα ήθελα να αφιερώσω τη σημερινή ημέρα τα παιδιά που πέρασαν την πόρτα αυτού του σχολείου και αναφέρομαι στα παιδιά τα οποία θα φοιτήσουν στην πρώτη γυμνασίου. Τους εύχομαι καλή πορεία, καλή σχολική χρονιά. Να απολαύσετε όλοι σας, να αποκομίσετε όλοι σας ό,τι προσφέρει η δευτεροβάθμια εκπαίδευση, το γυμνάσιο και το λύκειό μας. Γιατί πιστέψτε με, επειδή πριν αρκετά χρόνια ήμουν ακριβώς στην ίδια θέση που είστε εσείς σήμερα, στο ίδιο προάβλιο, αυτά που θα αποκομίσετε από το σχολείο θα τα έχετε και θα σας συνοδεύουν σε όλη σας τη ζωή. Αυτό μόνο να ξέρετε. Η ευλογία της Εκκλησίας βέβαια είναι απαραίτητη, αλλά όμως και η μελέτη, όπως έλεγαν και οι αρχαίοι μου πρόγονοι, συναφινά και θύρα κίνηται. Άντε διαβάσουμε, άντε μελετήσουμε και είστε τυχεροί γιατί έχετε άξιους εκπαιδευτικούς οι οποίοι με υπομονή και επιμονή προσφέρουν ακατάπαυστα τις γνώσεις και τις μεταφέρουν σε εσάς. Ήθελα να ευχαριστήσω τον Διευθυντή του Λυκείου μας που είναι ξανά εδώ τον κύριο Νίκο. Και εύχομαι επίσης και στη Διευθύντρια του Γυμνασίου που μόλις ανέλαβε, την κυρία Μαυρουδή, καλή επιτυχία στο έργο της και να ακολουθήσει τα βήματα των προηγούμενων διευθυντών του Βενετοκλείου Γυμνασίου. Το ξεκίνημα της νέας σχολικής χρονιάς αποτελεί πάντα μια ξεχωριστή στιγμή, γεμάτη όνειρα, ελπίδες και προσδοκίες.
Θέλω να ευχηθώ στους μαθητές, στους γονείς τους και στους εκπαιδευτικούς μια καλή, γόνιμη και δημιουργική σχολική χρονιά. Από την πλευρά μας δεσμευόμαστε πως θα είμαστε πάντα αρρωγοί και συμπαραστάτες σε κάθε ανάγκη της εκπαιδευτικής και σχολικής κοινότητας. Η Δημοτική Αρχεία του Αντώνη Καμπουράκη συνεργάζεται στενά με τις διευθύνσεις πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Δωδεκανήσου και όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, προκειμένου να επιτύχουμε όλοι μαζί το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για την αρτιότερη λειτουργία των σχολείων μας, τόνισε σε δηλώσεις του ο Αντιδήμαρχος Στράτος Καρίκης. Με μεγάλη χαρά είμαστε σήμερα εδώ σε ένα από τα πιο συμβατικά σχολεία της χώρας. Γιατί το Βενετόχλιο διαχρονικά έχει κερδίσει μέσα από το επίπεδο εκπαίδευσης τον ρόλο αυτό, την αξία αυτή να είναι ένα σχολείο που διαχρονικά προσφέρει μία από τις καλύτερες εκπαιδεύσεις στα παιδιά του. Και δεν είναι τυχαίο, αγαπητέ Βασίλη, ότι αυτή η επιτυχία έρχεται κάθε χρόνο και κάθε χρόνο βλέπουμε πολλούς μαθητές από το Βενετόκλειο, πανελλαδικές πρωτιές, να δίνουν το παράδειγμα πώς πρέπει να είναι η εκπαίδευση. Και γενικότερα επιτρέψτε μου να πω ότι η Ρόδος παρέχει με τα σχολεία της, με το εκπαιδευτικό της προσωπικό, μία εκπαίδευση που ζηλεύουν άλλες περιοχές. Σε τίποτα δεν υστερούμε, αντίθετα συναγωνιζόμαστε με επιτυχία όλη τη χώρα. Άρα όλους εμάς, όπως είπε και ο κύριος Χρυσοχοΐδης, εγώ προσωπικά πέρασα από το γυμνάσιο εδώ και στο Καζούλιο ήμουνα στο Λύκειο, είναι μεγάλη χαρά μας σήμερα να είναι εδώ και ευχόμαστε σε εσάς να είναι μια χρονιά που να είναι κυρίως χαρούμενη αλλά και παραγωγική. Στα παιδιά της τρίτης Λυκείου ξέρουμε ότι είναι μια δύσκολη χρονιά, να έχουν τη δύναμη αλλά να είναι σίγουροι ότι με διάβασμα θα έχουν επιτυχία γιατί όπως είπα και πριν έχουν τους καλύτερους καθηγητές. Το ίδιο στο γυμνάσιο. Οι καλύτεροι καθηγητές θα βοηθήσουν τα παιδιά μας στην πρώτη γυμνασίου και βλέπω παιδιά γνωστά από την πρώτη γυμνασίου να είναι εδώ κοντά μας. Θα τους βοηθήσουν να έχουν μια παραγωγική χρονιά. Εγώ θα ήθελα να πω και εκ μέρους του Δημάρχου το εξής, ο οποίος από την πρώτη μέρα και αυτός και εγώ είπαμε πρώτη η παιδεία, πρώτη τα σχολεία θα είναι στη μέρημνα του Δήμου. Ο Βασίλη ξέρει πολύ καλά και η διευθύντρια η κυρία Μαυρουδή ότι το καλοκαίρι κάναμε το καλύτερο δυνατό και για το Βενετόκλειο. Και θα συνεχίσουμε να κάνουμε τα πάντα. Ό,τι θέλετε και τα γραφεία μας είναι ανοιχτά να έρθετε, εσείς, οι σύλλογοι γονέων, οι καθηγητές, οι διευθυντές, να το κάνουμε. Ξέρουμε ότι οι υποδομές μας είναι παλιές. Όταν κάποια στιγμή με ρώτησαν στην ΕΡΤ 1, αν θυμάμαι καλά, αν έχουμε παλιά σχολεία, εκεί είπα ότι έχουμε σχολεία άνω των 100 ετών, δεν το πίστευαν. Αυτό δείχνει κάποια πράγματα και σας ευχαριστούμε που είστε εδώ σε αυτά τα σχολεία. Η υποχρέωση του Δήμου είναι να φτιάξει καινούργια σχολεία. Και προχωράμε ήδη διαδικασίες για 7 νέα σχολεία στην πόλη της Ρόδου. Η διαδικασία, η διαγωνιστική προχωρά και το 2024 θα έχουμε 7 νέα σχολεία στην πόλη της Ρόδου. Είναι με τη διαδικασία των ΣΔΙΤ. Να σας ευχηθώ μια καλή χρονιά. Να ακούτε τους καθηγητές σας, γιατί ποτέ δεν χάνει κάποιος όταν ακούει τους καθηγητές του. Εμείς τους ακούγαμε. Τελετή αγιασμού για τη νέα σχολική χρονιά έγινε και στο Δημοτικό Σχολείο Άργους Καλύμνου. Καλή χρονιά και καλή πρόοδο σε όλους τους μαθητές και τις μαθήτριες της Καλύμνου, ευχήθηκε ο Δήμαρχος Δημήτρης Διακομιχάλης. Καλή χρονιά! Είμαστε χαρούμενοι που είναι εδώ όλοι οι μαθητές μας. Ναι. Έτσι, μπράβο. Για να ακούσω, τι τάξη πάμε. Τρίτη. Δευτέρα. Δευτέρα. Έκτη το παιδί. Ο κύριος Θοδωρής Μπαξεβανίδης, που είναι ο διευθυντής του Δημοτικού Σχολείου Άργους. Καλημέρα, να ευχηθώ καλή σχολική χρονιά σε όλους και καλό ξεκίνημα, δημιουργική χρονιά. Εύχομαι όλα να πάνε καλά για τα παιδιά μας και να έχουμε μια όμορφη χρονιά χωρίς κάτι το ιδιαίτερο και μακριά φυσικά από το φάντασμα που υπήρχε τόσα χρόνια και ήταν ο κορονοϊός. Η μάσκα είναι προαιρετική. Και μόνο σε περίπτωση νόσης τη φορά υποχρεωτικά και αφού το παιδί έχει περάσει κάποια καραντίνα στο σπίτι, κάποιες μέρες καραντίνας. Από εκεί και πέρα οι εμβολιασμένοι εκπαιδευτικοί συνεχίζουν κανονικά, ενώ οι εμβολίαστοι πρέπει να έχουν ένα rapid test. Σώσον Κύριε το λαό σου, ευλογήσω την ηρωνομία σου, νίκας της βασιλεύσης κατά βαρβάρων δωρουμένος, και τόσο φυλάτων για τους σταυρούς σου πολίτευμα. Τόσον δωρεών αξίως εμάς, είσαι Θεοτό και Παθένε,
Παρορώσε τα πλημελήματα ημών και παρέχουσαν οι άματα εις εμπίστη λαμβάνουσι. Άχραντε, γόνος γέγονας, γανού και χώρας, μέγα ταύχημα Ιησού Καλύμνου, παμακάριστε Σάββα Πατήρι ημών, και γάροδον διερθώ εις ασκήσεως, του ακροτάτου τέλους επέτησες. Υιό πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τα ψυχάς ημών. Χαιρεστήρια ανακοίνωση από την Υπουργό Παιδείας. Αγαπητές μαθήτριες και αγαπητοί μας μαθητές, αγαπητοί και αγαπητές εκπαιδευτικοί, η φετινή σχολική χρονιά ξεκινά γεμάτη αισιοδοξία, με δημιουργική διάθεση και με στόχο ένα ποιοτικό, συμπεριληπτικό, σύγχρονο, καινοτόμο σχολείο. Το σχολείο και φέτος θα έχει σημαντικές καινοτομίες, όλες σχεδιασμένες για να εξασφαλίσουν περισσότερα και καλύτερα εφόδια για τα παιδιά μας, ένα πιο σταθερό και με δυνατότητες εξέλιξης εργασιακό περιβάλλον για τους εκπαιδευτικούς και τα στελέχη μας, ένα αναβαθμισμένο εκπαιδευτικό σύστημα για όλους. Ήρθαμε να σας πούμε, πράγμα που το βλέπουμε και στα μάτια σας, τη χαρά που νιώθετε επιστρέφοντας σχολείο. Βρίσκετε τους φίλους σας, τις παρέες σας. Αυτό που θέλουμε εμείς από εσάς, ως γονείς, γιατί μιλάω και ως γονιός, είναι πρώτο και κύριο να περνάτε καλά στο σχολείο, να σας αρέσει, να είστε με τους φίλους σας και τις παρέες σας. Αλλά παράλληλα, βέβαια, να σέβεστε τους δασκάλους σας και να ακούτε αυτά που σας λένε για να μαθαίνετε πράγματα. Είναι σημαντικό να μαθαίνετε κάποια πράγματα τα οποία θα σας χρειαστούν αύριο μεθαύριο, γιατί όλοι σας θα πάτε στο γυμνάσιο, μετά στο λύκειο και μετά στο πιο μεγάλο, στο πανεπιστήμιο. Άρα να ζήσετε αυτό το ταξίδι που σας δίνεται τώρα η ευκαιρία μαζί με τους φίλους σας και τους δασκάλους σας. Οι γονείς σας γνωρίζω ότι είναι πάρα πολύ κοντά σας και σας βοηθούν και σας υποστηρίζουν. Για τους εκπαιδευτικούς θα ήθελα να πω που με τόση αγάπη βλέπουν τα και προσέχουν τα παιδιά μας. Θα ήθελα να τους ευχηθώ δύναμη και υπομονή στο έργο τους και ότι εμείς ως πολιτεία είμαστε δίπλα τους, συμπαρστεκόμενοι σε όποια προβλήματα έχουν. Σε νέες εμπριστικές δηλώσεις προχώρησε ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, Μεβλούτ Τσαβούσογλου, το πρωί της Δευτέρας, λέγοντας πως εάν η Ελλάδα ξεκινήσει μια περιπέτεια για λογαριασμό άλλων, θα υποστεί τις συνέπειες, όπως συνέβη και στο παρελθόν. Σε ευθείες απειλές κατά της Ελλάδας, συνεχίζοντας στον δρόμο που χάραξε ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, προχώρησε ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, Μεβλούτ Τσαβούσογλου, κατηγορώντας την Ελλάδα ότι ξύνεται. Αν και λέμε ότι τα δικαιώματα των γειτόνων θα πρέπει να γίνονται σεβαστά και στις δύο πλευρές του Αιγαίου, οι Έλληνες συνεχίζουν να ξύνονται. Αν ξεκινήσετε μια περιπέτεια για λογαριασμό άλλων, θα υποστείτε τις συνέπειες όπως συνέβη και στο παρελθόν. Αυτή είναι μια προειδοποίηση προς την Ελλάδα, είπε χαρακτηριστικά ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών. Μιλώντας σε εκδήλωση στην επαρχία Χαϊμάνα, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών συνέχισε στους ίδιους προκλητικούς τόνους. Στους ρητορικούς παροξισμούς της Άγκυρας δίνουμε τη σημασία που πρέπει, τόνισε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Γιάννης Οικονόμου, απαντώντας σε ερωτήσεις σχετικά με τις τελευταίες δηλώσεις Τσαβούσογλου κατά την ενημέρωση των πολιτικών συντακτών. Ο κ. Οικονόμου εκτίμησε ότι αυτές οι δηλώσεις γίνονται για εσωτερική κατανάλωση ή για να προσπαθούν να κατασκευάσουν μια πραγματικότητα που βασίζεται σε μυθεύματα. Κύριε εκπρόσωπε, έχουμε ένα νέο κρεσέντο προκλητικών δηλώσεων από τον κύριο Τσαβούσογλου. Λέει ότι οι Έλληνες τρώγονται και θα μπουν σε περιπέτειες. Πώς απαντάμε? Κοιτάξτε, στους ρητορικούς παροξισμούς της Άγκυρας δίνουμε τη σημασία που πρέπει. Ξέρουμε ότι κυρίως γίνονται για εσωτερική κατανάλωση ή για να προσπαθούν να κατασκευάσουν μια πραγματικότητα που βασίζεται σε μυθεύματα. Απαντιόνται όπως πρέπει και όπου πρέπει με τον κατάλληλο τρόπο. Η χώρα μας υπεύθυνα, αποφασιστικά, είναι παράγον σταθερότητας, είναι ανοιχτή σε συζήτηση και σε διάλογο με επιχειρήματα που να εδράζεται στο διεθνές δίκαιο και είναι ανυποχώρητη σε ό,τι αφορά τα κυριαρχικά της δικαιώματα και την εθνική της κυριαρχία. Με επίθεση στο καθεστώς Μητσοτάκη, όπως είπε, άρχισε την ομιλία του στο φεστιβάλ Σπούτνικ της νεολαίας του ΣΥΡΙΖΑ ο πρόεδρος του κόμματος Αλέξης Τσίπρας, λέγοντας ότι αυτό το καθεστώς που συνθλίβει τα όνειρα και το άδειο της νέας γενιάς μπορεί να πέσει και θα πέσει από τις νέες και τους νέους της χώρας μας. Και ναι, φίλες και φίλοι, ναι, αυτό το καθεστώς που 3 χρόνια τώρα συνθλίβει τα όνειρα και το αύριο των νέων ανθρώπων μπορεί να πέσει και θα πέσει
αλλά θα πέσει, να το γνωρίζετε αυτό, μόνο αν οι νέες και οι νέοι μπουν στην πρώτη γραμμή του αγώνα. Έτσι συνέβαινε πάντα με τα καθεστώτα. Έτσι θα γίνει και τώρα. Είδατε χθες μήπως κανένα μέτρο για τα αδύναμα νοικοκυριά που ήδη βρίσκονται σε επισιτιστική κρίση και ενεργειακή φτώχεια? Και εγώ δεν άκουσα. Ακούσατε μήπως θες κανένα μέτρο για τον κίνδυνο αδύναμων και μεσαίων νοικοκυριών να χάσουν το σπίτι τους, να χάσουν την ακίνητη περιουσία τους το επόμενο διάστημα λόγω του νέου πτωχευτικού νόμου? Εδώ να μιλήσουμε για τερατογέννηση. Αυτό είναι τέρας, πράγματι. Ακούσατε κάτι για τον νέο πτωχευτικό νόμο χθες, για τους πληστηριασμούς? Εγώ δεν άκουσα. Ακούσαμε όμως τι, για στεγαστικά δάνεια στους νέους, στους φοιτητές και στους νέους. Δάνεια που θα φέρουν τον εφιάλτη των κόκκινων δανείων και του πτωχευτικού νόμου στη νέα γενιά. Να χρωστάς δηλαδή από τα 18 σου, όχι μόνο στα 40 και στα 50, από τα 18. Δεν είναι λοιπόν για μας, φίλες και φίλοι, ούτε ηθικό, αλλά ούτε και παραγωγικό να παραδώσουμε εκείνους που χρειάζονται μια στέγη στην απληστία μεγαλοεργολάβων και τραπεζών. Θέλουμε, πρέπει και μπορούμε να κάνουμε τη νέα γενιά να νιώσει ξανά ασφάλεια και προοπτική στον τόπο της. Να δώσουμε χώρο και δυνατότητες στις γενιές του 90 και του 2000 να πάρουν τη ζωή στα χέρια τους. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, νέες και νέοι, αλλά και νέοι κάθε γενιάς που είστε σήμερα εδώ σε αυτό το φεστιβάλ, αν ένα μήνυμα πρέπει σήμερα να δώσουμε από αυτή εδώ τη συγκέντρωση, από αυτή εδώ τη συνάντηση, αν ένα μήνυμα έπρεπε να εκπέμψουμε, είναι το εξής. Κύριε Πρωθυπουργέ των υποκλοπών και του παρακράτους, αφού τόσο πολύ σας αρέσει να μας ακούτε και γι' αυτό παγιδεύσατε το τηλέφωνο του Χρήστου του Σπίρτζη, ακούστε λοιπόν καλά τη φωνή που σήμερα βγαίνει από όλους εμάς εδώ, αλλά και από χιλιάδες δημοκρατικούς πολίτες απ' άκρη σ' άκρη σε ολόκληρη την Ελλάδα. Ακούστε καλά λοιπόν, αφού τόσο πολύ σας αρέσει να μας ακούτε. Τελειώσατε, κύριε Μητσοτάκη. Τελειώσατε. Ως εδώ. Δεν θα σας επιτρέψουμε να γυρίσετε την πατρίδα μας πίσω στις εποχές της καταστολής, του ασφαλίτη, των κοριών, του γύψου. Δεν θα σας επιτρέψουμε να διασύρετε άλλο και για πολύ ακόμα τη χώρα μας σε ολόκληρη την Ευρώπη. Ως εδώ. Την εξειδίκευση των μέτρων που ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός από την ΔΕΘ έκανε νωρίς το πρωί της Δευτέρας η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Οικονομικών, δίνοντας περισσότερες λεπτομέρειες. Τα βασικότερα μέτρα αφορούν στην αντιμετώπιση των επιπτώσεων από την ενεργειακή κρίση, με αιχμή την επιδότηση του πετρελαίου θέρμανσης και τη χορήγηση μιας νέας επιταγής ακρίβειας για τους ασθενέστερους οικονομικά πολίτες. Περαιτέρω εξειδίκευση για την επιταγή ακρίβειας ύψους 250 ευρώ που θα δοθεί το Δεκέμβριο έκανε ο Υπουργός Οικονομικών Χρήστος Σταϊκούρας. Σήμερα ως Οικονομικό Επιτελείο ερχόμαστε να εξειδικεύσουμε τις παρεμβάσεις που ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός για την αντιμετώπιση ενεργειακής κρίσης επιπλέον του μηχανισμού επιδότησης ρεύματος και φυσικού αερίου. Πρώτον, εφάπαξ ενίσχυση ύψους 250 ευρώ σε ευάλωτα νοικοκυριά. Δικαιούχοι είναι 1 εκατομμύριο συνταξιούχοι έναντι 634.000 τον Απρίλιο, με μηνιαίο εισόδημα ως 800 ευρώ έναντι 600 ευρώ τον Απρίλιο. 35.000 ανασφάλιστοι περίλικες του ΟΠΕΚΑ και 172.000 δικαιούχοι επιδόματος ΑΜΕΑ. Επιπλέον, 225.000 δικαιούχοι ελάχιστο εγγυημένου εισοδήματος θα δουν διπλή δόση τον Δεκέμβριο και 800.000 δικαιούχοι επιδόματος παιδιών ΟΠΕΚΑ θα δουν μια μισή επιπλέον μηνιαία δόση. Συνολικά, συνεπώς, δικαιούχοι του μέτρου είναι 2,3 εκατομμύρια συμπατριώτες μας. Το κόστος ανέρχεται στα 496
εκατομμύρια ευρώ. Δεύτερον, αύξηση κατά 200.000 των δικαιούχων του προγράμματος ανακυκλώνω, αλλάζω συσκευή. Το κόστος ανέρχεται στα 140 εκατομμύρια ευρώ και θα καλυφθεί από συγχρηματοδοτούμενους πόρους. Τρίτον, επιδότηση 250.000 αγροτών για το αυξημένο κόστος λιπασμάτων. Το κόστος ανέρχεται στα 60 εκατομμύρια ευρώ. Τέταρτον, επιδότηση 50.000 κτηνοτρόφων για τις αυξημένες τιμές ζωοτροφές. Το κόστος ανέρχεται στα 89 εκατομμύρια ευρώ και θα καλυφθεί από συγχρηματοδοτούμενους πόρους. Πέμπτον, αύξηση του επιδόματος θέρμανσης, καλύπτοντας πλέον 1,3 εκατομμύρια συμπατριώτες μας, με αύξηση προφανώς των εισοδηματικών κριτηρίων. Συγκεκριμένα αυτά αυξάνονται από τα 14.000 ευρώ στα 16.000 ευρώ για τον άγαμο και από τα 20.000 ευρώ στα 24.000 ευρώ για τον έγκαμο, προς αυξημένο κατά 3.000 ευρώ για κάθε τέκνο. Επιπλέον αυξάνεται το επίδομα από 300 ευρώ, πολλαπλασιαζόμενο με βαθμό ημέρες, σε 350 ευρώ. Και επίσης όσοι δικαιούχοι καταναλώσουν για πρώτη φορά εφέτος πετρέλαιο ή υγραέριο ή άλλες μορφές καυσίμων πλην φυσικού αερίου, δικαιούνται διπλάσιο επιδόματος. Έκτον, μείωση κόστους στο πετρέλαιο θέρμανσης για 1,3 εκατομμύρια νοικοκυριά, ύψους περίπου 25 λεπτών. Το κόστος ανέρχεται στα 250 εκατομμύρια ευρώ. Έβδομο, επέκταση του μειωμένου ΦΠΑ σε μεταφορές, στον καφέ, στα μη αλκοολούχα ποτά, στα γυμναστεία, σχολές χορού, στον κινηματογράφο και στο τουριστικό πακέτο, έως τον Ιούνιο του 2023. Νέα, τρίτη αύξηση του κατώτατου του μισθού, μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Με τη νέα χρονιά ξεκινάει η διαδικασία για τη νέα αναπροσαρμογή του με εφαρμογή από τον Μάιο του 2023. Αναμένεται να επηρεαστεί το μισθολόγιο 1.000.000 εργαζομένων. Δεύτερο, μονιμοποίηση της μείωσης κατά 3 ποσοστιαίες μονάδες των ασφαλιστικών εισφορών. Μέτρο που αυξάνει το διαθέσιμο εισόδημα 2,2 εκατομμυρίων εργαζομένων, μειώνοντας ταυτόχρονα και το μισθολογικό βάρος για τις επιχειρήσεις. Το κόστος ανέρχεται στα 871 εκατομμύρια ευρώ. Τρίτον, μόνιμη κατάργηση της φοράς αλληλεγγύης στον ιδιωτικό τομέα. Μέτρο που αυξάνει το διαθέσιμο εισόδημα 1,2 εκατομμυρίων εργαζομένων. Το κόστος ανέρχεται στα 765 εκατομμύρια ευρώ. Τέταρτον, απαλλαγή από το τέλος επιτιδεύματος για επιτιδευματίες και μικρές επιχειρήσεις με ακαθάριστα έσοδος 2 εκατομμύρια ευρώ ετησίως, που αυξάνουν τον μέσο ετήσιο αριθμό εργαζομένων πλήρους απασχόλησης κατ' ελάχιστο για 3/12 σε ετήσια βάση για το έτος που συντελείται η αύξηση. Πρόκειται για μόνιμο μέτρο. Αφορά δυνητικά 900.000 επιτιδευματίες και επιχειρήσεις. Η απώλεια εσόδων στον τακτικό προϋπολογισμό αντισταθμίζεται από αυξημένα έσοδα ασφαλιστικών εισφορών. Πέμπτον, κίνητρα μετατροπής συμβάσεων μερικής απασχόλησης σε πλήρη απασχόληση για επιχειρήσεις με υψηλά ποσοστά εργαζομένων μερικής απασχόλησης. Από προχθές και ως το τέλος του 2023, όσες επιχειρήσεις έχουν ποσοστό εργαζομένων με μερική απασχόληση άνω του 50%, για συμβάσεις εργαζομένων τους που έχουν συναφθεί πριν τη 10η Σεπτεμβρίου και μετατραπούν από μερική σε πλήρους απασχόλησης, απαλλάσσονται για ένα έτος από το 40% των ασφαλιστικών εισφορών για τον ελόγω εργαζόμενο. Αφορά περίπου 290.000 επιχειρήσεις που απασχολούν 2,2 εκατομμύρια εργαζομένους. Έκτον, επέκταση επιδόματος μητρότητας στον ιδιωτικό τομέα για 32.000 γυναίκες από τους 6-9 μήνες από το 2023. Το κόστος ανέρχεται στα 64 εκατομμύρια ευρώ. Τρίτος άξονας, δημόσιοι υπάλληλοι. Μέτρα ύψους 855 εκατομμυρίων ευρώ για τους δημοσίους υπαλλήλους. Πρώτον, μόνιμη κατάργηση της φοράς αλληλεγγύης στους δημοσίους υπαλλήλους. Το μέτρο αυτό καλύπτει 500.000 συμπατριώτες μας. Κατάργηση ειδικής φοράς 1% υπέρ του Ταμείου Προνοίας Δημοσίων Υπαλλήλων. Το μέτρο καλύπτει 600.000 συμπατριώτες μας. Μέτρα ύψους 1,1 δισεκατομμυρίων ευρώ για τους συνταξιούχους. Μέτρα που εδράζονται σε τρεις πυλώνες. Πρώτον, όπως ήδη ανέφερα,
εφάπαξ ενίσχυση σε 1.000.000 χαμηλασυνταξιούχους, με μηνιαίο εισόδημα στο 800 ευρώ. Το κόστος ανέρχεται στα 250 εκατομμύρια ευρώ. Δεύτερον, μόνιμη κατάργηση της φοράς αλληλεγγύης για 1.000.000 συνταξιούχους. Το κόστος ανέρχεται στα 274 εκατομμύρια ευρώ. Και τέλος, τρίτον, αύξηση κύριων συντάξεων το 2023. Η αύξηση αφορά 1.5 εκατομμύριο συνταξιούχους, με χαμηλή ή μηδενική προσωπική διαφορά. Υπολογίζεται στο πρώτο της εφαρμογής η αύξηση να υπερβεί το 6%. Το κόστος αναμένεται να ξεπεράσει τα 600 εκατομμύρια ευρώ για το 2023. Πέμπτος άξονας, πλέγμα μέτρων για την αντιμετώπιση του αυξημένου κόστου στέγασης. Εδώ θα σας τα πω λίγο διαγώνια. Πρώτον, αύξηση κατά 50% του φοιτητικού στεγαστικού επιδόματος. Θα υπάρχουν εξειδικεύσεις στις επόμενες ημέρες. Τα 1.000 στα 1.500 ευρώ ετησίως και στα 2.000 ευρώ σε περίπτωση 2 ή περισσότερων ετούντων φοιτητών. Το κόστος είναι 26 εκατομμύρια ευρώ. Το δεύτερο είναι πρόγραμμα ανακοινίζω εξοικονομώ για νέους με δυνατότητα λήψης χαμηλότοκου δανείου. Το κόστος ενέρχεται στα 350 εκατομμύρια ευρώ. Αφορά περίπου 40.000 νέους ανθρώπους. Τρίτον, το πρόγραμμα ανακοινίζω ενοικιάζω για κενά σπίτια. Με σκοπό την αύξηση των αξιοποιήσιμων κατοικιών, επιδοτείται 40% το κόστος ανακαίνησης για κενές κατοικίες που θα μισθωθούν. Αυτό μετά αφορά περίπου 10.000 ιδιοκτήτες ακινήτων και νοικιαστές. Το κόστος ανέρχεται στα 50 εκατομμύρια ευρώ. Τέταρτον, χορήγηση ευνοϊκών στεγαστικών δανείων μέσω συγχρηματοδότησης για την αγορά πρώτης κατοικίας από νέους και νέα ζευγάρια έως 39 ετών. Το κόστος ανέρχεται στα 500 εκατομμύρια ευρώ. Πέμπτον, δημιουργία νέων σύγχρονων φοιτητικών εστιών σε 5 πανεπιστήμια της χώρας. Ήδη έχουν περάσει από την Διευθυντική Επιτροπή ΣΔΙΤ. Αυτά της Κρήτης, Θεσσαλίας, Θράκης, Δυτικής Ελλάδος και της Δυτικής Μακεδονίας. Αυτό μέτρα αφορά περίπου 8.150 δικαιούχους και το κόστος ανέρχεται στα 540 εκατομμύρια ευρώ. Έκτον, θεσμοθέτηση ενός νέου εργαλείου αξιοποίησης της ακίνητης περιουσίας του δημοσίου, την κοινωνική αντιπαροχή. Δεν εκτιμάται ότι θα υπάρξει δημοσιονομικό κόστος γι' αυτό. Έβδομον, ενεργοποίηση προγράμματος εστία, όπου το κράτος θα μισθώνει ιδιωτικά ακίνητα προκειμένου να τα διαθέσει με πολύ χαμηλό μίσθωμα σε ευάλωτους δικαιούχους. Το κόστος ανέρχεται στα 7 εκατομμύρια ευρώ. Και τέλος, όγδον, αύξηση του ορίου για τη χορήγηση άδειας Golden Visa στα 500.000 ευρώ από 250.000 ευρώ. Και τέλος, έκτος άξονας, άλλα αναπτυξιακά μέτρα ύψους 240 εκατομμύρια ευρώ. Όπως είναι τα κίνητρα για την επέκταση της τουριστικής περιόδου μέσω της επέκτασης του προγράμματος Τουρισμός για Όλους, ώστε να καλύψουμε 200.000 νέους δικαιούχους και ενός νέου προγράμματος ενδιαφήμισης του ΕΟΤ σε συνεργασία με τους tour operators και αεροπορικές εταιρείες με κόστος 51 εκατομμύρια ευρώ, η αύξηση των κάπτων ΟΤΑ από το 23 120 εκατομμύρια ευρώ και αναστολή ισχύως του ΦΠΑ στο 24% για νέες οικοδομές έως το τέλος του 2024 με κόστος 18 εκατομμύρια ευρώ. Ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομικών, Θεόδωρος Κυλακάκης, ανέφερε ότι το επίδομα θέρμανσης είναι αρκετά μεγαλύτερο από πέρυσι και πρόσθεσε ότι δίνονται κίνητρα για να μεταβούμε μακριά από το φυσικό αέριο, που είναι πολύ ακριβό. Το βασικότερο κίνητρο για την μετάβαση αυτή είναι το γεγονός ότι για τους νέους δικαιούχους, αυτοί δηλαδή που θα φύγουν από τη θέρμανση με ηλεκτρισμό, θα πάρουν διπλάσια επιδότηση αυξημένη 100% και θα είναι στα 700 ευρώ. Ειδικά για το επίδομα θέρμανσης θα αναφερθώ, είναι αρκετά μεγαλύτερο από πέρσι, υπολογίζουμε 300 εκατομμύρια, αλλά ακόμη δεν ξέρουμε τη δυναμική που θα εξελιχθεί, γιατί στο επίδομα θέρμανσης δίνουμε κίνητρα για να μεταβούμε μακριά από το φυσικό αέριο, το οποίο έχει πάρα πολύ ακριβή τιμή αυτή τη στιγμή. Η μετάβαση μακριά από το φυσικό αέριο είναι προσωρινή, αφορά το φετινό επίδομα, δεν είναι κάτι μόνιμο και αφορά τη συγκεκριμένη συγκυρία του πολέμου της Ουκρανίας. Το βασικότερο κίνητρο για την μετάβαση αυτή είναι το γεγονός ότι για τους νέους δικαιούχους, δηλαδή αυτούς που κατά κύριο λόγο θερμαίνονταν με ηλεκτρισμό
και θα μεταβούν στο φυσικό αέριο, δίνουμε μία επιδότηση διπλάσια, αυξημένη κατά 100%, δηλαδή για αυτούς το επίδομα αντί για 350 ευρώ πολλαπλασιαζόμενο σε βαθμό ημέρες, θα είναι 700 ευρώ πολλαπλασιαζόμενο σε βαθμό ημέρες. Και ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι ότι αυτοί που είναι στον ηλεκτρισμό καταναλώνουν κατά βάση ως οριακό καύσιμο το φυσικό αέριο. Εδώ και τώρα μείωση του ΕΦΚ στα καύσιμα και του ΦΠΑ σε βασικά είδη διατροφής, ανέφερε ο εκπρόσωπος τύπου του ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία, Νάσος Ηλιόπουλος, σε ραδιοφωνική του συνέντευξη, αναφερόμενος στις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού στη ΔΕΘ, λέγοντας χαρακτηριστικά, μπροστά στο δύσκολο χειμώνα, ο κ. Μητσοτάκης μοιράζει ένα κουτί σπίρτα. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα επιδόματα ενέργειας, ο Νάσος Ηλιόπουλος επανέλαβε το ερώτημα. Τα χρήματα αυτά από ποιους θα παίρνουν και σε ποιους θα δίνουν. Στο πλαίσιο της επίσκεψής της στη Χάλκη, η πρόεδρος της Δημοκρατίας, Κατερίνα Σακελαροπούλου, ανακηρύχθηκε το βράδυ της Κυριακής επίτιμη δημότης του νησιού, υπογραμμίζοντας την ιδιαίτερη χαρά της που επισκέπτεται για δεύτερη φορά μέσα σε λίγους μόνο μήνες στην περιοχή και χαιρέτησε τις προσπάθειες της Δημοτικής Αρχής για ενεργειακή αυτονομία και προστασία του περιβάλλοντος. Παράλληλα, δήλωσε συγκινημένη που από σήμερα είναι δημότης της Χάλκης, της αρχοντικής πατρίδας δύο ηρώων της νεότερης ιστορίας μας, του πρώτου νεκρού αξιωματικού του Ελληνοϊταλικού πολέμου, υπολογαγού Αλέξανδρου Διάκου και του λογαγού Διογέννη Φανουράκη. Εξέφρασε επίσης τη βεβαιότητα ότι το παράδειγμα των αθάνατων αυτών μαχητών εξακολουθεί να μας εμπνέει και να μας καθοδηγεί στην προάσπιση της νησιωτικής Ελλάδας και στην εξασφάλιση της ειρήνης και της ασφάλειας σε ολόκληρο το σύμπλεγμα των Δωδεκανήσων, και επισήμανε την ολόθυμη στήριξή της στον αγώνα των τοπικών φορέων για την ευημερία της Χάλκης, ευχόμενη την ευόδοση των προσπάθειών τους για ένα γόνιμο και αηφόρο μέλλον. Η διευθέτηση των αφισβητήσεων μεταξύ των χωρών με βάση το διεθνές δίκαιο αποτελεί πάγια θέση της χώρας μας, τόνισε η πρόεδρος της Δημοκρατίας Κατερίνα Σακελαροπούλου κατά το χαιρετισμό της στο 4ο Συμπόσιο Διεθνούς Δικαίου και Διεθνούς Πολιτικής για το Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο, με θέμα 40 χρόνια από τη Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας του Μοντέγκο Μπέι 1982, που διοργάνωσε η Ελληνική Εταιρεία Διεθνούς Δικαίου και Διεθνών Σχέσεων στη Ρόδο. Με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω στο 4ο Συμπόσιο Διεθνούς Δικαίου και Διεθνούς Πολιτικής που διοργανώνει η Ελληνική Εταιρεία Διεθνούς Δικαίου και Διεθνών Σχέσεων. Ένα συμπόσιο με διεθνές κύρος και αναγνώριση, στο οποίο συμμετέχουν διακεκριμένοι επιστήμονες και τίθενται εξαιρετικά σημαντικά και επίκαιρα ζητήματα. Ο τόπος και η θεματική του συμποσίου φέρουν στη συγκυρία που διανύουμε ένα ισχυρό συμβολικό αποτύπωμα. Στη Ρόδο και τα Δωδεκάνησα σήμερα, ενώ η τουρκική προκλητικότητα εντείνεται διατυπώνοντας έολους και αστήρικτους ισχυρισμούς και αμφισβητώντας την κυριαρχία και τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας μας. Η επιστημονική συζήτηση για τα 40 χρόνια από την υπογραφή της Σύμβασης των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας αποκτά ακόμα μεγαλύτερη σημασία. Τα θέματα που αναπτύσσονται στο συμπόσιο, όπως της οριοθέτησης και ειρηνικής επίλυσης των θαλασσίων διαφορών και της δικαιοδοσίας ως προς τις επιχειρήσεις διάσωσης σε θαλάσσιες περιοχές, συνιστούν κομβικά ζητήματα της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής και ιδίως των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Η νομική ακριβολογία στα πεδία αυτά, σύμφωνα με το Δίκαιο της Θάλασσας και τις διεθνείς δεσμεύσεις, υπηρετεί το εθνικό μας συμφέρον. Η διευθέτηση των αφισβητήσεων μεταξύ των χωρών με βάση το διεθνές δίκαιο αποτελεί πάγια θέση της χώρας μας. Δεν πρόκειται για σύνθημα ή για ευχολόγιο κενό περιεχομένου, αλλά για μια βαθιά πεποίθηση και στάση που χαρακτηρίζει την εξωτερική μας πολιτική και διασφαλίζει τις σχέσεις καλής γειτονίας που διαχρονικά σεβόμαστε και υπηρετούμε. Σε μια περίοδο κατά την οποία το διεθνές δίκαιο και οι θεμελιώδεις αρχές και αξίες του βάλλονται και καταπατώνται βάναυσα, όπως δυστυχώς καταδεικνύει η κατάφορα αντίθετη σε αυτό ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, η Ελλάδα επιμένει στην απαρέγκλητη εφαρμογή του ως αντίβαρου σε κάθε τάση αναθεωρητισμού και επεκτατισμού. Στη συγκρουσιακή εποχή μας, η ισχυρή απάντηση σε κάθε προσπάθεια αποσταθεροποίησης είναι άμεσα συναρτώμενη με την πίστη μας στο διεθνές δίκαιο και τους εφαρμοστέους κανόνες του. Και αυτό το μήνυμα φιλοδοξεί να εκπέμψει το συνέδριο. Εύχομαι
κάθε επιτυχία στις εργασίες σας. Σας ευχαριστώ. Θέλω να συγχαρώ τους διοργανωτές της Ελληνικής Εταιρείας Διεθνούς Δικαίου και Διεθνών Σχέσεων για την πρωτοβουλία αυτή που μας δίνει την ευκαιρία σε μια συγκυρία με έντονη γεωπολιτική φόρτιση να φιλοξενήσουμε έναν ακαδημαϊκό διάλογο υψηλού κύρους για θεμελιώδεις έννοιες της Σύμβασης για το Δίκαιο της Θάλασσας, όπως η ΑΟΣ, η Φαλοκρηπίδα, η Αιγυαλίτιδα Ζώνη, οι πρόνοιες για τα νησιά, η Ανοιχτή Θάλασσα και ο Εθνικός Εναέριος Χώρος, τόνισε στο χαιρετισμό του ο Δήμαρχος Ρόδου Αντώνης Καμπουράκης. Κυρίες και κύριοι, χαιρόμαστε ιδιαίτερα που η Ρόδος μας φιλοξενεί το Συμπόσιο Διεθνούς Δικαίου και Διεθνούς Πολιτικής Ρόδου Καστελορίζου για τα 40 χρόνια της Σύμβασης του Δικαίου της Θάλασσας του Μοντέγκο Μπέι του 1982. Ξότιμε κύριε Περάκη, κύριε καθηγητά, εκλεκτοί, κύριοι καθηγητές, θέλω να συγχαρώ τους διοργανωτές, την Ελληνική Εταιρεία Διεθνούς Δικαίου και Διεθνών Σχέσεων και την πρωτοβουλία αυτή που μας δίνει την ευκαιρία σε μια συγκυρία με έντονη γεωπολιτική φόρτιση να φιλοξενήσουμε έναν ακαδημαϊκό διάλογο υψηλού κύρους για θεμελιώδεις έννοιες της Σύμβασης για το Δίκαιο της Θάλασσας, όπως η ΑΟΣ, η Φαλοκρηπίδα, η Αιγυαλίτιδα Ζώνη, οι πρόνοιες για τα νησιά, η Ανοιχτή Θάλασσα και ο Εθνικός Εναέριος Χώρος. Συνεπώς, η διεξαγωγή του συμποσίου εδώ στο Ακριτικό Αιγαίο, με την παρουσία μάλιστα της Προέδρου της Δημοκρατίας κυρίας Κατερίνας Ακελαροπούλου, έχει και εξαιρετικά συμβολική σημασία, αλλά και πολύ ουσιαστική συνεισφορά. Αφενός, επιβεβαιώνει πως είμαστε όλοι σε εγρήγορση για τα εθνικά κυριαρχικά δικαιώματα της πατρίδας μας. Και αυτό έχει τεράστια αξία για εμάς τους νησιώτες που ζούμε την καθημερινότητα των προκλήσεων. Αφετέρου, πιστοποιεί πως η πολιτική της χώρας μας βασίζεται και καθοδηγείται από αρχές και αξίες. Είμαστε προσιλωμένοι στο σεβασμό του διεθνούς δικαίου, της ειρηνικής επίλυσης των διαφορών, το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και στην εμπέδωση σχέσεων καλής γειτονίας ως προϋποθέσεις για ειρήνη, για ασφάλεια και συνεργασία. Αυτό το θέλουμε πρωτίστως εμείς οι νησιώτες. Θέλουμε μια ευρωπαϊκή γειτονιά θεμελιωμένη στις αρχές και στις αξίες του ευρωπαϊκού πολιτικού πολιτισμού. Γιατί πιστεύουμε πως αυτό είναι προς το συμφέρον το δικό μας, αλλά και όλων των λαών της περιοχής. Από εκεί και πέρα είναι σαφές πως η ασφάλεια και η ευημερία είναι έννοιες αλληλένδετες και αλληλοτροφοδοτούμενες. Με εμπεδωμένο το αίσθημα ασφάλειας για κατοίκους και επισκέπτες, η Ρόδος, όπως και όλα τα νησιά του Ακριτικού Αιγαίου, καταργούν φέτος κάθε τουριστικό ρεκόρ. Αυτό σημαίνει ανάπτυξη, δουλειές, τζίρι, εισοδήματα που αποτελούν καθοριστικά στην ενδυνάμωση της συνοχής μας. Εντυπωσιακές εικόνες από 6 σύγχρονα ναυάγια που κοίτονται στο βυθό της Καρπάθου ήρθαν στο φως από την ομάδα του ερευνητή Κώστα Θοκταρίδη, που σε συνεργασία με το Δήμο Καρπάθου κατέγραψε για πρώτη φορά τα σύγχρονα ναυάγια της περιοχής. Κάτω από τα νερά του νησιού κρύβεται μια άγρια ομορφιά ιδιαίτερων γεωλογικών σχηματισμών που με την απόκοσμη εικόνα τους συνθέτουν ένα μυστηριώδες σκηνικό, αποτελώντας πόλο έλξης για κάθε δίτη, αναφέρει στο Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων ο κ. Θοκταρίδης. Επισημαίνει πως ο υποβρύχιος κόσμος της Καρπάθου είναι ξεχωριστός και γεμάτος εκπλήξεις, καθώς υπήρξε πέρασμα πολεμικών πλοίων και υποβρυχίων κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Τα περισσότερα από τα ναυάγια βρίσκονται σε προσιτά βάθη έως 40 μέτρα, είναι σε πολύ καλή κατάσταση και συναντώνται τόσο στο βόρειο όσο και στο νότιο τμήμα του νησιού. Κάποια από τα βυθισμένα πλοία είναι ιδιαίτερες ναυπηγικές, έχουν ναυπηγηθεί από προπολεμικά και επιβίωσαν από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο πριν καταλήξουν χρόνια μετά στο βυθό της Καρπάθου. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε η αναλυτική ενημέρωση της ημέρας από την τηλεόραση Αιγαίο. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα.